Έφαγα τον κόσμο όλο να σε βρω. Πού είσαι, πού είσαι, πού είσαι, μωρό μου γλυκό. Ένα διαφορετικό Happy Traveler ξεκινάει. Ένα Happy Traveler πασχαλινό. Ένα Happy Traveler στον πιο ιερό τόπο στη γη. Ένα Happy Traveler στα Ιεροσόλυμα και στους Άγιους τόπους όπου γεννήθηκε, βαφτίστηκε, περπάτησε, προδόθηκε, φυλακίστηκε, σταυρώθηκε και αναστήθηκε ο Ιησούς Χριστός. Τα Ιεροσόλυμα είναι το σταυροδρόμι τριών θρησκειών και πολλών λαών. Ένα μέρος που σου προκαλεί δέος απλά και μόνο όταν βρίσκεσαι εκεί. Ένα ταξίδι που κάθε χριστιανός και όχι μόνο αξίζει μια φορά στη ζωή του να κάνει. Στο προηγούμενο επεισόδιο είδαμε πώς φτάσαμε στα Ιεροσόλυμα. Δείξαμε την τουριστική πλευρά της Ιερουσαλήμ. Είδαμε την πολυδιάστατη πλευρά της πόλης. Σε αυτό όμως το επεισόδιο θα εστιάσουμε στην ορθόδοξη χριστιανική πλευρά και θα δούμε τους Άγιους τόπους όπου έλαβαν χώρα τα γεγονότα της Καινής Διαθήκης. Να είμαστε λοιπόν στο Ναό της Αναστάσεως στα Ιεροσόλυμα. Αυτό κι αν είναι πασχαλινό επεισόδιο. Πυλώνας της Ορθοδοξίας στα Ιεροσόλυμα είναι το Ελληνοορθόδοξο Πατριαρχείο Ιεροσολύμων. Πατριάρχης Ιεροσολύμων είναι ο Θεόφιλος ο Τρίτος, τον οποίο είχαμε τη χαρά και την τιμή να γνωρίσουμε από κοντά. Ξεναγώ σε αυτό το ταξίδι μας στους Άγιους Τόπους θα είναι ο Μητροπολίτης Καπιτολιάδος Ησύχιος, ο οποίος είναι Πατριαρχικός Επίτροπος στο Πατριαρχείο Ιεροσολύμων. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Και η αρχή δεν είναι άλλη από τη γέννηση του Χριστού. Ξεκινήσαμε λοιπόν να πάμε στη Βιθλεέμ για να δούμε από κοντά το σπήλαιο στο οποίο γεννήθηκε ο Ιησούς Χριστός. Σε εκείνο ακριβώς το σημείο σήμερα δεσπόζει περήφανη η βασιλική της γεννήσεως. Το ιδιαίτερο με αυτό το ναό είναι το σχήμα σταυρού που έχει. Ειδικά όταν κοιτάς το ναό από ψηλά, νιώθεις το δέος που εκπέμπει η μεγαλοπρέπειά του.
Ήρθαμε στο ναό της Γεννήσεως, στη Βιθλεέμ. Αυτός ο ναός χτίστηκε πάνω στη σπηλιά που γεννήθηκε ο Χριστός. Η Αγία Ελένη, όταν ανακάλυψε το σπήλαιο που γεννήθηκε ο Χριστός, έκτισε αυτόν τον μεγαλοπρεπή ναό σε σχήμα σταυρού, όπου μοσαϊκά στα πλαϊνά ευρίσκονται και στο δάπεδο. Πότε χτίστηκε ο ναός? Το 326 από την Αγία Ελένη, και είναι ο μοναδικός ναός που δεν καταστράφηκε από τους Πέρσας το 614, γιατί ήταν απεικονισμένοι οι τρεις μάγοι εκ Περσίας όταν ήρθαν να προσκυνήσουν τον γεννηθέντα Χριστό με τα δώρα τους. Γιατί είδαν τους τρεις μάγους και λένε αυτοί είναι Πέρσες. Αυτοί είναι Πέρσες, άρα ο ναός αυτός είναι δικός μας και δεν καταστράφηκε. Εδώ είναι η φάτνη, η αυθεντική φάτνη. Όπως είδατε και προσκυνήσατε πριν λίγο, προσκυνήσατε το ακριβές σημείο όπου το σπήλαιο που γεννήθηκε ο Χριστός. Αυθεντικό σπήλαιο, μαζί με την φάτνη των αλόγων δίπλα. Και ο Ιωσήφ και η Μαριάμ ήταν από τη φυλή του Ιούδα. Όταν ήρθαν όμως, όλα τα πανδοχεία ήταν πιασμένα, αναγκάστηκαν λοιπόν τελευταία στιγμή που ήρθαν να μπουν μέσα σε ένα σπήλαιο. Ήρθε η ώρα της γεννήσεως, γεννάει εδώ το Χριστό, οι άγγελοι ανεβοκατέβαιναν ψάλλοντες το δόξα εν υψίσεις Θεό, μετά ήρθαν οι ποιμένες, προσκύνησαν τον γεννηθέντα Χριστό και μετά από λίγο, από μερικές ημέρες ή κάνα 2 μήνες ίσως, ήρθαν οι τρεις μάγοι από την Περσία, οι οποίοι είχαν προβλέψει τον αστέρα από την πατρίδα τους και εκεί σύμφωνα με τα γραφόμενά τους αποκάλυψαν στον κόσμο ότι ένας βασιλιάς στη Μέση Ανατολή θα γεννηθεί. Αυτός ο βασιλιάς όμως δεν ήταν ο τυχόν βασιλιάς, ήταν ο βασιλεύς των βασιλέων, ήταν ο ίδιος ο Χριστός. Γι' αυτό όταν ήρθανε του προσέφεραν τα συμβολικά δώρα, το χρυσό, τα σμύρνα και το λίβανο, το λιβάνι δηλαδή. Η γέννηση του Χριστού ήταν το ξεκίνημα. Αφού είδαμε το μέρος όπου γεννήθηκε ο Χριστός και θαυμάσαμε το ναό της Γεννήσεως, μπήκαμε στο αμάξι και κατευθυνθήκαμε προς τον Ιορδάνη ποταμό, προς το σημείο που βαφτίστηκε ο Χριστός. Πριν όμως φτάσουμε εκεί, κάναμε κάποιες στάσεις στην έρημο. Πρώτη στάση για να θαυμάσουμε από ψηλά την ιερά μονή του Αγίου Γεωργίου του Χοζεβίτου. Ένα πανέμορφο μοναστήρι, τισμένο σκαρφαλωμένο πάνω στο βράχο, μέσα σε μια χαράδρα στη μέση της ερήμου. Αξίζει να σημειωθεί ότι ένα πανομοιότυπο μοναστήρι Παναγίας Χοζοβιώτισσας υπάρχει και στην Αμοργό. Πριν φύγουμε από εδώ, ας φάμε και ένα σνακ. Αγαπημένο ελληνικό μπισκοτάκι. Εδώ είμαστε στο σημείο 0, στην επιφάνεια της θάλασσας, της Μεσογείου. Αν ήμουν τώρα στη Μεσόγειο θα ήμουν κάτω από το νερό. Στη διαδρομή βλέπουμε σημεία που έχει γραμμή και γράφει το υψόμετρο. Τώρα είμαστε στο μείον 150 και εδώ πιο κάτω είναι το μείον 300 και πηγαίνει. Και πάμε συνέχεια. Απέναντι λοιπόν είναι τα Ιορδανία, τα όριμο βουνάκι νεκρά, φαίνεται λιγάκι. Αυτή είναι η νεκρά θάλασσα. Χαρακτηριστικό της νεκράς θάλασσας είναι ότι όταν κάνεις μπάνιο επιπλέεις πολύ εύκολα επειδή έχει μεγάλη περιεκτικότητα σε αλάτι. Πριν φτάσουμε στον Ιορδάνη ποταμό θα κάνουμε μια στάση σε μια κυριολεκτικά όαση στη μέση της ερήμου. Ήρθαμε σε ένα απίστευτο μέρος στην έρημο της Ιορδανίας, λίγο πριν από τον Ιορδάνη ποταμό και λίγο πιο έξω από την Ιεριχώ, εδώ στο μοναστήρι του Άγιου Γεράσιμου, το οποίο έχει ένα άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου και ένα ψηφιδωτό με όλα τα μοναστήρια της περιοχής. Και δεξιά αριστερά ομοιώματα του Λευκού Πύργου. Ορίστε
Εδώ, σε ένα τόσο μακρινό μέρος, τιμάται ο Μέγας Αλέξανδρος. Περισσότερο από ό,τι τον τιμάμε εμείς στη Θεσσαλονίκη. Απίστευτο μέρος. Είναι μια όαση εδώ πέρα. Βρισκόμαστε στην έρημο του Ιορδάνου. Μέσα στην έρημο του Ιορδάνου υπάρχει μια μεγάλη όαση με το μοναστήρι του Αββά Γερασίμου του Ιορδανίτη. Ο Αββάς Γεράσιμος ο Ιορδανίτης έψαχνε κάποια τοποθεσία για να κτίσει το μοναστήρι και να βάλει μέσα τους μοναχούς και τους ασκητάς που ήταν στη γύρω περιοχή. Είχε κάτι χαλάσματα. Τα χαλάσματα αυτά ήταν ένα παλιό πανδοχείο. Χαλασμένο. Σε αυτό το παλιό πανδοχείο όμως υπήρχε μια άλλη ιστορία. Από εδώ, από αυτό το πανδοχείο, είχε περάσει η Παναγία με τον Χριστό και τον Ιωσήφ όταν έφυγαν από τη Βιθλεέμ, τότε που ο Ηρώδης έσφαξε τα 14.000 νήπια. Πέρασε από εδώ και έφυγε προς την Αίγυπτο. Κάναμε μια βόλτα στο εσωτερικό χώρο του μοναστηρίου, το οποίο είναι πάρα πολύ όμορφο και γραφικό, και δεν παραλείψαμε να επισκεφθούμε και την εκκλησία, η οποία φημίζεται για την ομορφιά της και τα εκπληκτικά επιδαπέδια ψηφιδωτά της. Ανεβήκαμε πάνω στην ταράτσα του μοναστηρίου να δούμε τη θέα. Από εδώ φαίνονται τα βουνά της Ιορδανίας. Το μοναστήρι έχει και ζώα. Κατσίκες, κότες, αγελάδες, άλογα, ακόμα και καμήλα έχει. Χουρμάς, ντόπιος. Απ' την Ιερικό. Πάρτε ακόμα ένα. Ναι. Θαύμα. Και χυμός ρόδι πορτοκάλι. Για τη ζέστη. Ό,τι πρέπει. Γεια μας. Αυτά από εδώ, φεύγουμε τώρα. Αξίζει όμως να πούμε ότι αυτό το μοναστήρι το επισκέπτεται πολλοί κόσμος από την Ελλάδα και υπάρχουν και πολλοί εθελοντές που έρχονται εδώ και μένουν λίγες ή και πολλές ημέρες. Happy Traveler στους Άγιους Τόπους. Κατευθυνόμαστε προς τον Ιορδάνη ποταμό. Λίγο πριν φτάσουμε στο ποτάμι, συναντάμε άλλο ένα ελληνοορθόδοξο χριστιανικό μοναστήρι. Είναι το μοναστήρι του Τίμιου Προδρόμου και επειδή παλιά το ποτάμι έφτανε μέχρι εδώ θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι το ακριβές σημείο που ο Ιωάννης ο Πρόδρομος βάφτισε τον Ιησού Χριστό. Εμείς όμως θα πάμε λίγο πιο κάτω για να φτάσουμε στο ποτάμι που είναι και το φυσικό σύνορο με την Ιορδανία. Ήρθαμε στον Ιορδάνη ποταμό, στο σημείο που βαφτίστηκε ο Χριστός. Εδώ είναι το πραγματικό σημείο όπου ο Ιωάννης ο Πρόδρομος ευάφτισε τον Χριστό όταν ήρθε από τη Ναζαρέτ 30 ετών και από εδώ μόλις τον βάφτισε πηγαίνει στο 40άριον όρος, νηστεύει 40 μέρες, 40 νύχτες και αφού πειράχτηκε από τον Σατανά φεύγει από το 40άριον όρος, πηγαίνει στη Ναζαρέτ, από εκεί στην Καπερναούμ, την Παραθαλασσίαν, την Τιβεριάδα θάλασσα, όπου και εκεί εκάλεσε τους μαθητάς και αρχίζει επίσημα το διδασκαλικό του έργο. Όλα από εδώ ξεκίνησαν. Γι' αυτό έρχονται χιλιάδες κόσμου και εντός εισαγωγικών λέμε βαπτίζονται, γιατί όλοι είμαστε βαπτισμένοι. Απλώς ευλογούνται από τον Ιορδάνη ποταμό. Και μόλις ευλογηθούν από τα νερά του Ιορδάνη, διότι ο Ιορδάνης είναι ευλογημένος από την ώρα που μπήκε ο Χριστός μέσα και βαπτίστηκε, διότι ο Ιορδάνης εστράφη στα οπίσω όταν μπήκε ο Χριστός μέσα και βαπτίστηκε. Γι' αυτό λοιπόν όλοι έρχονται εδώ και γίνονται χατζίδες ή προσκυνητές. Γι' αυτό και εγώ έφερα τον κλάδο
για να σας κάνω και εγώ εσάς χατζίδες τώρα, μια που βρίσκεστε στο πραγματικό σημείο του Ιορδάνη. Ιορδάνη βαπτιζομένου σου Κύριε, ή της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης και των κόσμων φωτίσας δόξαση. Βοήθειά σου και εσύ. Και είστε τώρα επίσημοι χατζίδες. Πήρατε την ευλογία του Ιορδάνου. Ωραία. Είναι κρύο, αλλά ωραίο. Είμαι με τα πόδια μέσα στον Ιορδάνη ποταμό, στο σημείο που βαπτίστηκε ο Ιησούς Χριστός. Ωραία εμπειρία. Το Happy Traveler στους Άγιους Τόπους συνεχίζεται. Αφήσαμε τον Ιορδάνη ποταμό και κατευθυνθήκαμε προς την Ιεριχώ, έξω από την οποία υπάρχει ένα ακόμα ιστορικό ελληνοορθόδοξο μοναστήρι. Δέσποτα, είμαστε σε φανταστικό μέρος εδώ πέρα. Φαίνεται και η νεκρά θάλασσα κάτω. Ναι, φεύγοντας από το κέντρο της Ιεριχού, ερχόμαστε στο Σαραντάριον Όρος ή το όρος των πειρασμών. Σαραντάριον Όρος γιατί ο Χριστός μετά τη βάφτισή του από τον Ιορδάνη ποταμό έρχεται και μένει εδώ σε αυτό το μέρος, επάνω στο βουνό, επί 40 μέρες και 40 νύχτες και νηστεύει. Και εδώ πειράχτηκε από το διάβολο και του λέει, αν είσαι ο Υιός του ανθρώπου, κάνε τις πέτρες ψωμί να φας. Και του λέει και ο Χριστός ο άνθρωπος, δεν ζει μόνο με τα υλικά αγαθά ή με το ψωμί και την τροφή, ζει και με κάθε λόγο ή ρήμα που βγαίνει εξ στόματος Θεού, δηλαδή η πνευματική τροφή. Δεν φτάνει μόνο η υλική τροφή, αλλά χρειάζεται και η πνευματική. Είπαγε ο πίσω μου Σατανά και τον εξαπέστειλε. Μετά τον παίρνει και τον πηγαίνει στο πτερίγιον του ναού του Σολομώντος. Εκεί του λέει πέσε κάτω, γιατί είναι γραμμένο ότι οι άγγελοι θα σε σώσουν, δεν θα σκοτωθείς. Και του λέει πώς εσύ να με πειράξεις για να πέσω τάχα μου και να με πιάσουν οι άγγελοι, δεν είναι επιτρεπτόν, είπαγε ο πίσω μου Σατανά. Μετά τον φέρει σε όρος υψηλών και του δείχνει όλα τα βασίλεια του κόσμου και του λέει αν θα πέσεις να με προσκυνήσεις θα στα δώσω όλα αυτά τα υλικά αγαθά. Και του λέει και ο Χριστός είναι γραμμένο ότι ουδέποτε ο Υιός του Θεού θα προσκυνήσει εσέναν τον Σατανά. Είπαγε πίσω μου Σατανά και τον εξαπέστειλε. Γι' αυτό και λέγεται και το όρος των πειρασμών, επειδή πειράχτηκε 3 φορές από τον Σατανά ο Χριστός. Ήρθαμε μια βόλτα από την Ιεριχώ, ιστορικότατη πόλη. Εδώ είναι το δημαρχείο της και εδώ η κεντρική πλατεία. Μπανάνα. Μπανάνα. Πριν φύγουμε να τσιμπήσουμε κάτι. Φρέσκα φρουτάκια. Κοιτάξτε εδώ. Πεντανόστιμη μπανάνα. Πω, ωραία είναι. Αφήνουμε την Ιεριχώ και συνεχίζουμε την περιπλάνησή μας στους Άγιους Τόπους. Επόμενη στάση μας η Βηθανία και το μοναστήρι του Αγίου Λαζάρου, το οποίο γιορτάζει το Σάββατο του Λαζάρου. Καλά εσείς. Εκεί μας υποδέχτηκαν οι μοναχές και μας ξενάγησαν στο χώρο. Πόσες μοναχές είστε εδώ? 7 μοναχές. Ναι, εσείς από πότε είστε εδώ? Πριν από 26. 26 χρόνια είστε εδώ, Γιατί θα μας πει 60. Ναι, μου το είπε 60. Και ρώτησα πού ήταν, η εκκλησία είναι αυτή, Ναι, παιδί μου. Και η Ανάσταση πού είχε γίνει, εδώ πέρα? Πάνω στην τάφη του Λαζάρου. Α, ο τάφος του Λαζάρου πού βρίσκεται? Πιο πάνω. Μέσα εδώ στο μοναστήρι ή πάνω στο βουνό, Πάνω. Πάνω στο βουνό, εδώ έχετε απλώς το μοναστήρι. Ναι.
Από πότε είσαι εσείς εδώ? Εγώ από το 56, πια πίσω ότι το 57. Το 56 από την Κύπρο είστε? Ναι. Από πού? Με Ξυλιά. Α, ωραία. Απίστευτο μέρος. Βρισκόμαστε στον ναό του Αγίου Λαζάρου, όπου είναι γυναικείο μοναστήρι με 7 έως 8 μοναχές από όλα τα μέρη του κόσμου, από Ελλάδα, Κύπρο, Κρήτη, Αυστραλία. Εδώ ακριβώς που βρίσκεται το μοναστήρι ήταν το σπίτι του Λαζάρου, της Μάρθας και της Μαρίας, και ερχόταν πολύ συχνά ο Χριστός από εδώ κατά την τριετή του παρουσία επισήμως στην περιοχή της Άνω Γαλιλαίας. Ήρθε το κατά καιρούς και οπωσδήποτε θα ερχόταν στο φίλο του τον Λάζαρο. Τελευταία φορά όμως που ήταν για τον Χριστό, τελευταία φορά εδώ στα Ιεροσόλυμα, όταν βρίσκεται στην Ιεριχώ, εκεί είπε στους μαθητάς, υπάγομεν στην Βηθανία, διότι ο φίλος μας ο Λάζαρος απέθανε. Όταν ήρθε εδώ τον προϋπάντησαν οι αδελφές του Λαζάρου και με παράπονο του είπαν, ο φίλος ο Λάζαρος απέθανε, αν ήσουν εδώ δεν θα απέθνεις και σαν άνθρωπος τέλειος ο Χριστός ήθελε να δείξει και το μέγεθος της φιλίας, σε δάκρυσε, αλλά αμέσως λέει στις αδελφές τη Μάρθα και τη Μαρία, έχετε πείσει το Θεό γιατί ο Λάζαρος δεν απέθανε, κοιμάται, γιατί εγώ είμαι η ζωή και η Ανάσταση. Πηγαίνετε πού τον έχετε βάλει. Τον πήγαν στον τάφο του και αφού προσευχήθηκε λίγο, αμέσως φώναξε, Λάζαρε δεύρο έξω, και έρχεται ο Λάζαρος από τον τάφο, βγαίνει φασκιωμένος, τετραήμερος, και αμέσως λέει ο Χριστός, δώστε του να φάει. Γιατί, για να μην νομίζει ο κόσμος που είχε μαζευτεί ότι είναι κανένα φάντασμα ή ότι είναι κάποιο τρίκ. Και πράγματι είχαν μαζευτεί όλος ο κόσμος, γιατί ο Λάζαρος ήταν γνωστός και γνωστή η φιλία του Χριστού. Οπότε μαζεύτηκε περισσότερο να δει τι θα γίνει με τον Λάζαρο. Όταν οι Φαρισαίοι και οι γραμματείς και οι αρχιερείς έμαθαν ότι ανέστησε τον τετραήμερο Λάζαρο, φοβήθηκαν ότι θα τους χάλαγαν τα σχέδια που είχαν αποφασίσει αυτό το Πάσχα να καταδικάσουν εις θάνατον τον Χριστό. Και τότε είπαν αμέσως, σκοτώστε τον Λάζαρο. Το κατάλαβε ο Λάζαρος, φεύγει από εδώ και πηγαίνει στην Κύπρο. Από όπου μετέπειτα πέρασαν οι Απόστολοι και τον εχειροτώνησαν επίσκοπο, και η επισκοπή του είναι στην σημερινή Λάρνακα, επειδή τον έθαψαν στο δεύτερο και τελευταίο τάφο του σε μία Λάρνακα, ονομάστηκε η πόλη Λάρνακα από την ταφή του Λαζάρου. Εκείνος ο βράχος? Εδώ εκάθιτο ο Χριστός κατά την παράδοση, εκάθιτο ο Χριστός και μιλούσε. Και μάλιστα ήρθε το η μία από τις αδελφές, η Μαρία, και εκάθιτο εις τους πόδας, λέει, του Ιησού, και άκουγε τα λόγια του. Και ερχόταν η Μάρθα και έλεγε με παράπονο, γιατί, λέει, μ' αφήνει η Μάρθα μόνη μου να υπηρετώ τον κόσμο και δεν έρχεται για αυτή να με βοηθήσει. Και λέει και ο Χριστός, η Μαρία επέλεξε την αγαθήν μερίδα, δηλαδή την πνευματική τροφή, η οποία δεν μπορεί να αφαιρεθεί από αυτήν. Και έτσι λοιπόν εδώ, σε αυτό το μέρος όπου βρίσκεται σήμερα το γυναικείο μοναστήρι, ακριβώς ήτανε, όπως προείπα, το σπίτι του Λαζάρου, της Μάρθας και της Μαρίας, το οποίο και αμέσως στα πρώτα χριστιανικά χρόνια έγινε το μοναστήρι, καταστράφηκε, το ξανάφτιαξαν και συνέχεια σήμερα βρίσκεται μέσα στην πόλη της Βηθανίας, που οι Άραβες, οι Παλαιστίνοι, την ονομάζουν Λαζαρίγε, από τον Λάζαρο. Και βεβαίως όλοι είναι μουσουλμάνοι εδώ. Σέβονται το μοναστήρι, εκτιμούν το μοναστήρι και τις μοναχές, και δεν τις πειράζει κανένας.
Επιστρέψαμε στα Ιεροσόλυμα. Πάμε τώρα να δούμε ένα ακόμα πολύ ιστορικό μέρος, στο οποίο έλαβε χώρα η τελευταία συνάντηση του Χριστού με τους μαθητές του. Ήρθαμε στο λόφο της Ιών. Εδώ είναι το σημείο που έγινε ο μυστικός δείπνος. Πάμε να δούμε. Το δωμάτιο είναι άδειο, ευρύχωρο και χαρακτηριστικό είναι μια ελιά που έχει μέσα στο δωμάτιο. Σε αυτό το χώρο ήταν που ο Χριστός είπε στους μαθητές του: «Αλήθεια σας λέω ότι ένας από εσάς θα με προδώσει». Εδώ ήταν που ο Χριστός έδωσε στους μαθητές άρτο και ίνο και τους είπε: «Λάβετε φάτε, τούτο είναι το σώμα μου. Πιείτε όλοι από αυτό, γιατί τούτο είναι το αίμα μου». Σε αυτό το σημείο, επειδή κάναμε αναφορά στο μυστικό δείπνο και αυτό παραπέμπει κατά κάποιο τρόπο σε φαγητό, πάμε μια βόλτα στο μαγειρίο του Πατριαρχείου. Ήρθαμε στο μαγειρίο του Πατριαρχείου. Βρισκόμαστε στο κεντρικό μαγειρίο του Πατριαρχείου, το οποίο εκτός του ότι είναι ιστορικό, αλλά είναι και πάρα πολλά χρόνια. Από τον καιρό που υφίσταται η αδελφότητα εδώ, υπάρχει και αυτό το μαγειρίο. Βεβαίως τώρα τελευταίως το έχουμε ανακαινήσει με καινούρια συστήματα, διότι η τεχνολογία και τα λοιπά βοηθάει περισσότερο και στην ετοιμασία του φαγητού, αλλά και δεν έχουμε πάρα πολύ κόπο και εργάτες. Εδώ είναι ο αρχιμάγειράς μας και ο μεγάλος τεχνίτης και καλό παιδί. Παναγιώτη, τι φαγητό έχει σήμερα? Σήμερα έχουμε γεμιστά, ντομάτες και πιπέρκα και έχουμε μπατάτες στο φούρνο με ρίγανη και έχουμε και σαλάτα. Η γέμιση τι έχει μέσα στα γεμιστά? Η γέμιση έχει πράσα, κρεμμύδι, κρεμμυδάκι, καρότο, κολοκύθι, ρύζι, λεμόνι, δυόσμο και μαϊντανό. Και σκόρδο. Αλάτι πιπέρι. Το αγαπάτε το σκόρδο, εντάξει, λίγο. Λίγο, όχι πάρα πολύ, αλλά λίγο, ναι. Αύριο έχουμε μεγάλη γιορτή της Ορθοδοξίας και κάνουμε ένα γλυκό cheesecake νηστίσιμο, έτσι το ονομάζουμε δαμέ, παρόλο που είναι τυρί, με φράουλες φρέσκες, κρέμα λεμονιού και καρύδας, ηλιοκάρυδο και από πάνω από φρέσκες φράουλες και μπισκότο σίγουρα, digestive, που είναι νηστίσιμο. Κοιτάξτε, χωρίς τον Άγιο Εφρόσυνο δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε. Πρώτον και κύριο να το ξέρουμε. Εμείς απλώς εδώ πέρα δουλεύουμε και ευλογεί ο Άγιος Εφρόσυνος. Ο Άγιος Εφρόσυνος γιορτάζει 11 του Σεπτέμβρη. Βλέπετε τον κρατά 3 μήλα. Ωραία. Παναγιώτη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Είσαι από την Κύπρο, έτσι? Κύπρος, σίγουρα. Κοκκινοχώρια. Κοκκινοχώρια της Κύπρου. Ναι. Βγάζουν τις καλύτερες πατάτες. Ναι. Ωραία. Θα πάμε τότε εκεί, θα κοπιάσουμε στα κοκκινοχώρια να δοκιμάσουμε τις πατάτες. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παναγιά μαζί και σας. καλό έργο. Να είστε καλά. Πάμε τώρα πάλι πίσω στην ιστορία του Χριστού. Αφού τελείωσε ο μυστικός δείπνος, ο Χριστός και οι μαθητές του εξήλθαν στο όρος των ελαιών. Εδώ σε αυτό ακριβώς το σημείο ο Ιούδας υπέδειξε τον Χριστό δίνοντάς του ένα φιλί. Σε αυτό εδώ το χώρο σήμερα βρίσκονται αρκετοί χριστιανικοί ναοί. Ένας Ορθόδοξος Ρώσικος, ένας Καθολικός, αλλά και το μοναστήρι του Αγίου Στεφάνου. Αυτή είναι η εκκλησία του Αγίου Στεφάνου. Έχει ένα σπήλαιο μέσα. Ο Άγιος Στέφανος ήταν από τους πιο σημαντικούς πρωτομάρτυρες. Σε αυτή εδώ την περιοχή, έξω από την ανατολική πύλη της Ιερουσαλήμ, βρίσκεται και ο τάφος της Παναγίας, ένα από τα πιο σημαντικά ορθόδοξα προσκυνήματα στον κόσμο. Σε αυτόν εδώ το ναό της Κοιμήσεως Θεοτόκου βρίσκεται και μία από τις πιο όμορφες εικόνες Παναγίας στον κόσμο, η Παναγία η Ιεροσολυμίτισσα. Ο τάφος της Παναγίας. Άλλο ένα υπερπνευματικό μέρος που πρέπει να επισκεφθείς όταν έρθεις στην Ιερουσαλήμ.
Λέγεται ότι αυτή η συγκεκριμένη εικόνα είναι η πιο ακριβής αναπαράσταση της Παναγίας που υπάρχει. Τις μέρες που ήμασταν σε Ιεροσόλυμα, μείναμε σε ένα εξαιρετικό ξενοδοχείο μέσα στην παλιά πόλη. Δεν υπάρχουν πολλά ξενοδοχεία μέσα στην παλιά πόλη και γι' αυτό το λόγο το να μείνεις εκεί είναι ιδιαίτερα ξεχωριστό. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Εσείς για την ώρα ακολουθήστε με σε Facebook, Twitter και Instagram, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube και αν σας έπιασε λιγούρα, τσιμπήστε ένα σνακ. Εμείς χτυπάμε αγαπημένο ελληνικό μπισκοτάκι που ταξιδεύει μαζί μας παντού. Τα λέμε σε λίγο! Επιστρέψαμε στο Happy Traveler στους Άγιους Τόπους, σε κλίμα κατανυκτικό και πασχαλινό. Συνεχίζουμε βήμα προς βήμα την ιστορία του Χριστού και βρισκόμαστε στο χρονικό σημείο που ο Χριστός συνελήφθη. Ήρθαμε στο Πρετόριο, τη φυλακή του Χριστού. Εδώ έγινε και η δίκη του. Πάμε μέσα. Αυτή είναι η φυλακή του Χριστού. Εδώ μέσα σε αυτές τις τρύπες ήταν τα πόδια του και από κάτω ήταν δεμένος για να μην φύγει. Να μπορεί να το δεις και εκεί πέρα στο ψηφιδωτό. Εδώ ήταν η βασική φυλακή. Δεν υπήρχε αυτή η σκάλα. Λέει τους πετάγανε κάτω και όλοι οι ληστές ήταν φυλακισμένοι εδώ μέρα. Από εκεί που ήταν ο Χριστός ήταν κάτι σαν κρατητήριο. Εδώ ήταν φυλακισμένος ο Βαραβάς, ο οποίος τη γλίτωσε. Πόπο σκοτάδι, μπουντρούμι. Σκέψου να είστε εδώ μέσα, να μην βλέπεις φως ημέρας. Ωραία. Πάμε πάλι έξω στο φως. Αυτή είναι η Βία Ντολορόζα, σημαίνει δρόμος των μαρτυρίων. Και από εδώ, από το Πρετόριο, ξεκίνησε ο Χριστός με το σταυρό πάνω και με το στεφάνι και ξεκίνησε το ανέβασμα για να πάει στο σημείο που σταυρώθηκε. Στη διαδρομή που έκανε ο Χριστός από το Πρετόριο μέχρι το Γολγοθά έχουν σηματοδοτήσει τα σημεία που έκανε στάση. Εδώ ήταν η τρίτη στάση και η τέταρτη. Επειδή είχε όλο το βάρος πάνω του, ήταν πάρα πολύ δύσκολο και κάθε τόσο σταματούσε. Αυτή είναι η πέμπτη στάση και εδώ λέει Σιμώνη Ειρηναίο. Ο Σίμωνος Ειρηναίος, ο οποίος βοήθησε τον Χριστό, πήρε για λίγο το σταυρό και τον βοήθησε στη διαδρομή του προς το Γολγοθά. Εδώ σε αυτό το βαθούλωμα λένε ότι σταμάτησε ο Χριστός να ξεκουραστεί. Έγειρε εδώ τον ώμο, το κεφάλι του. Η 8η στάση ήταν αυτή. Όλα αυτά εκείνη την εποχή ήταν άχτιστα. Και ανέβαινε ο Χριστός με το σταυρό στον ώμο όλη αυτή τη διαδρομή. Ανηφορίζουμε και σιγά σιγά κατευθυνόμαστε προς το Γολγοθά που βρίσκεται στο ναό της Αναστάσεως. Εκεί θα συναντήσουμε και πάλι τον Μητροπολίτη Ησύχιο για να μας πει τη συνέχεια της ιστορίας που σιγά σιγά φτάνει στην κορύφωσή της. Ο Γολγοθάς ήταν έξω από την πόλη, γι' αυτό υπάρχει η πύλη
που πέρασε ο Χριστός με το Σταυρό. Ο κάθε κατακτητής μεγάλωνε την πόλη. Τα σημερινά τείχη είναι του Σουλεϊμάν του Μεγαλοπρεπούς, 1545. Αυτός τα έκτισε, μεγάλωσε την πόλη. Έφεραν τον Χριστό, τον σταύρωσαν, ήταν η μέρα Παρασκευή, όπως αναφέρουν και τα Ευαγγέλια, την ώρα που παρέδωσε το πνεύμα του. Βυζαντινή ώρα από 6 έως 9 είναι 12 με 3 το μεσημέρι. 12 η ώρα παραδίδει το πνεύμα του. Σκοτάδι εγένετο εφόλης της γης, εσκοτίστη ο ήλιος για 3 ώρες. Σεισμός εγένετο. Ο βράχος του Γολγοθά εσχίστη. Το καταπέτασμα του ναού του Σολομώντος εράγει και πολλά σώματα Αγίων Ανδρών ηγέρθησαν εκ νεκρών και εθεάθησαν στην Αγία Πόλη Ιερουσαλήμ μετά την Ανάσταση του Χριστού. Είναι ο βράχος του Γολγοθά, το σκίσιμο του σεισμού στο κέντρο. Πάμε να προσκυνήσετε, βάλει το χέρι σου μέσα και θα πιάσεις το μέρος εκεί που ακριβώς σταυρώθηκε ο Χριστός. Αυτό φτάνει μέχρι κάτω. Η σχισμή έγινε... Ναι, με το σεισμό την ώρα που παρέδωσε το πνεύμα του. Δεν είναι το πίσω μέρος. Το πίσω μέρος του Γολγοθά φαίνεται λίγο προκάτω, το οποίο φτάνει κάτω μέχρι την έβρεση, δηλαδή κάπου 20-30 μέτρα βάθος, που είναι και το επίπεδο, ας πούμε, της βάσης. Αυτό παλιά εδώ πέρα ήταν ανοιχτό, όλο ανοιχτό. Εδώ κατεβαίνουμε. Ναι, και πολλοί θα κατέβουν κι άλλο. Για να φτάσουμε στη βάση του λόφου του Γολγοθά. Ενώ είμαστε μέσα στο ναό. Ναι, μέσα στο ναό. Όλα αυτά διαφορετικά περικλείονται στον μεγάλο ναό που έχτισε η Αγία Ελένη μετά που βρήκε το τίμιο ξύλο το 326 και τελείωσε το 332 ο ναός. Πόσο καιρό χρειάστηκε για να χτιστεί? 6 χρόνια για να χτιστεί. Αυτός εδώ ο βράχος έτσι ήταν? Ναι, φυσικός βράχος, η συνέχεια του Γολγοθά. Γι' αυτό λέω, θα φτάσουμε κάπου στη βάση. Και από εδώ και μεταχτίστηκε, δηλαδή από εδώ... Αυτά είναι της Αγίας Ελένης, νεόκτιστα όλα. Ήταν σαν σπηλιά, έτσι? Ναι. Και εδώ βρέθηκε ο Τίμιος Σταυρός μαζί με τους σταυρούς των ληστών. Βεβαίως διέφεραν, γιατί ο σταυρός του Χριστού ήταν με καρφιά, ενώ των άλλων ήταν δεμένοι. Γι' αυτό και τους έσπασαν τις κνήμες, για να μην μείνουν ζωντανοί επάνω στο σταυρό. Το απόλυτο δέος νιώθεις εδώ μέσα. Ήρθε η Μαγδαληνή να δει που έβαλαν τον Χριστό. Είδε τον Χριστό, τον νόμιζε για κυπουρό και του λέει πού έβαλαν τον Κύριόν μου. Και αμέσως ο Χριστός της απαντάει, Μαρία. Αυτή μόλις τον είδε, αμέσως πήγε να του προσκυνήσει στα πόδια. Λέει, μη με αγγίζεις, γιατί δεν ανέβηκα ακόμα στον πατέρα μου. Τι συμβαίνει εδώ? Συνήθως, σύμφωνα με τους πατέρες, η ψυχή του ανθρώπου μόλις βγαίνει, τον παίρνουν οι άγγελοι και τις πρώτες 3 ημέρες πηγαίνει και προσκυνάει το θρόνο του Θεού. Και ύστερα αρχίζει τα 40 τελώνια.
Ο Χριστός ακόμα ήταν στον τάφο, ήταν μέρα Σάββατο, ακόμα δεν είχε αναστηθεί. Γι' αυτό και της είπε μη με αγγίζεις, γιατί δεν ανέβηκα ακόμα στον πατέρα μου. Ενώ μετά από λίγες μέρες σε όλους είπε πιάστε με, έχω σάρκα και οστά. Και όντως έτσι ήταν. Πάμε μέσα στον Πανάγιο Τάφο. Ίσως το πιο σημαντικό σημείο της χριστιανοσύνης. Αυτός είναι βράχος και κατεβαίνει κάτω και είναι λαξευμένος μέσα στο βράχο, κάτω από την πλάκα αυτήν, το τάφος του Χριστού. Το φως βγαίνει από εδώ, Ναι, πάνω από την πλάκα του τάφου. Και ο Πατριάρχης βγαίνει. Ναι, είναι μέσα εδώ, προσεύχεται και μετά την προσευχή θαυματουργικός ανάβουν τις λαμπάδες και βγαίνει έξω και το μοιράζει. Ο ναός της Αναστάσεως είναι ο πιο σημαντικός ορθόδοξος χριστιανικός ναός στον κόσμο. Είδαμε καλά το εσωτερικό του και αφού φτάσαμε στο πιο χαμηλό του σημείο, ήρθε η ώρα να φτάσουμε και στο πιο ψηλό του σημείο. Πάμε πάνω στον καμπαναριό για να δούμε πώς χτυπάνε οι καμπάνες. Καλημέρα. Έχεις ξανανέβει εδώ πάνω? Όχι, πρώτη φορά. 10 λεπτά χτυπάτε. Πάρε το κίτρινο ακουστικό. Φοράμε και ακουστικά. Ναι, έχει πάρα πολύ, Ναι. Ο ένας χτυπάει τη μεγάλη καμπάνα και ο άλλος με σκοινιά χτυπάει 18 καμπάνες ταυτόχρονα. Και αυτό το κάνουν για 10 λεπτά. Η ιστορία του Χριστού δημιουργεί από μόνη της ένα δέος. Όποια και όση και αν είναι η πίστη σου, δεν μπορείς με τίποτα να αμφισβητήσεις την ομορφιά και την ιστορικότητα αυτών των Αγίων Τόπων. Εμείς κάναμε αυτό το λίγο διαφορετικό Happy Traveler για να τιμήσουμε την πίστη των Ορθόδοξων Χριστιανών, αλλά και για να μεταφέρουμε σε όλους εσάς την εμπειρία αυτού του ταξιδιού. Ενός ταξιδιού που αν ακόμα δεν έχετε κάνει, κάποια στιγμή αξίζει να κάνετε κι εσείς. Είναι ένα ταξίδι που από μόνο του μπορεί να σε κάνει να νιώσεις όλο το μεγαλείο της Ορθοδοξίας. Εμείς ελπίζουμε, μέρες που είναι, να καταφέραμε να μεταφέρουμε έστω και λίγο από αυτό το μεγαλείο. Και μπορεί εικόνες, πρόσωπα, ήχους και πληροφορίες να καταφέραμε να σας μεταφέρουμε. Το δύσκολο όμως είναι να μεταφέρεις αυτό που νιώθεις. Και αν έστω λίγο καταφέραμε να σας κάνουμε να νιώσετε όπως νιώσαμε εμείς εδώ, τότε αυτό το Happy Traveler στους Άγιους Τόπους στέφθηκε με επιτυχία. Να πούμε ένα τεράστιο ευχαριστώ στο Μητροπολίτη Σύχιο και το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων για τη φιλοξενία και τη βοήθειά τους. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο Happy Traveler. Μέχρι τότε να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα. Γεια!